Καλησπέρα σε όλους. Καλώς ήλθατε στο πρώτο ευρυδικό συνέδριο που κάνει ο Ελληνικός Σύνδεσμος Ηλεκτρονικού Εμπορίου για τα καινούργια εκπαιδευτικά προγράμματα που θα λανσάρει το αμέσως επόμενο χρονικό διάστημα. Είμαι ο Στέλιος ο Πετρίδης, έχω στην ευθύνη μου τη Γενική Διεύθυνση του Γκρέκα και μαζί σήμερα θα κάνουμε το ταξίδι για να δούμε ουσιαστικά μέσα από τις δράσεις του Γκρέκα πώς θα καλύψουμε ένα σημαντικό κομμάτι της εκπαίδευσης, το οποίο έχει μια πολύ αυξημένη ζήτηση αυτή τη στιγμή από την αγορά και κυρίως από τα μέλη μας. Να θυμηθούμε λίγα πράγματα και λίγα λόγια για τον Γκρέκα. Στην πράξη, ο Ελληνικός Σύνδεσμος Ηλεκτρονικού Εμπορίου εκπροσωπεί το σύνολο της αγοράς, του ηλεκτρονικού εμπορίου και των υπηρεσιών αυτής. Έχει διαμορφώσει τον κώδικα δεοντολογίας και επίσης αποτελεί επίσημο συνομιλητή της πολιτείας για θέματα που αφορούν τον κλάδο. Ένας από τους βασικούς πυλώνες που έχει ο Γκρέκα στις δράσεις του ήταν πάντοτε η εκπαίδευση. Όταν ξεκίνησε το καινούριο Διοικητικό Συμβούλιο την θητεία του, απέστειλε σε όλα μας τα μέλη ένα ερωτηματολόγιο με σκοπό να σκιαγραφίσουμε τις βασικές ανάγκες που έχουν σήμερα στην αγορά. Τα πρώτα πράγματα που σκοράρανε πάρα πολύ ψηλά σε αυτό το ερωτηματολόγιο ήταν το κομμάτι της εκπαίδευσης και δεύτερο είχε έρθει το κομμάτι της πληροφορίας που μπορεί να αντλήσει κάποιος μέσα από έρευνες γύρω από το ηλεκτρονικό εμπόριο. Αυτά λοιπόν όλα έχουν δρομολογηθεί, έχουν μπει σε ομάδες εργασίας από το Διοικητικό Συμβούλιο του Γκρέκα και σήμερα είμαστε εδώ για να παρουσιάσουμε ουσιαστικά τον πρώτο πυλώνα από αυτούς που είναι η εκπαίδευση και αμέσως μετά το Πάσχα θα έχουμε τη δυνατότητα πάλι μέσα από ένα τέτοιο event να μιλήσουμε για το κομμάτι των ερευνών. Ας δούμε λοιπόν αυτή τη στιγμή ποια είναι η εικόνα που επικρατεί σήμερα στην αγορά, τι έχουμε αφουγκραστεί, μιλώντας με αρκετά από τα μέλη μας και μέσα από τα ερωτηματολόγια ουσιαστικά που έχουμε αποστείλει. Είναι γνωστό σε όλους ότι γύρω από την περίοδο της πανδημίας που ζήσαμε όλοι και κυρίως μέσα από το lockdown, το e-commerce αναπτύχθηκε ραγδαία. Αυτό είχε ως άμεση συνέπεια ο καταναλωτής να έχει εκπαιδευτεί άμεσα, γρήγορα και βίαια, θα τολμήσω να πω, στη χρήση του ηλεκτρονικού εμπορίου στην καθημερινή του ζωή και η αγοραστική του επίσης συμπεριφορά έχει προσαρμοστεί ανάλογα σε αυτές τις νέες συνθήκες που επιτάσσουν οι εποχές. Ένα παράδειγμα για να καταλάβουμε λίγο πώς έχει το πράγμα είναι να δούμε λίγο το πρώτο δίμηνο του 2023. Δουλέψανε πάρα πολύ καλά τόσο τα φυσικά καταστήματα όσο και το κομμάτι του online. Όλα ήταν αυξητικά ουσιαστικά σε ποσοστό πάνω στο τζίρο τους σε σχέση με την αντίστοιχη περίοδο του 2022. Και αυτό λοιπόν δείχνει ότι ουσιαστικά το ηλεκτρονικό εμπόριο είναι εδώ για να μείνει και συνεχίζει και έχει αύξηση παρότι είμαστε σήμερα σε μία κανονικότητα με τα φυσικά καταστήματα επίσης να σηκώνουν ένα μεγάλο όγκο αυτής της δουλειάς. Ένα σκληρό γεγονός είναι ότι είναι καινούριος ο κλάδος, είναι καινούριο το αντικείμενο, μεταλλάσσεται συνεχώς. Υπάρχουν πάρα πολλές εξελίξεις που τρέχουν ραγδαία και πρέπει να ενημερώνεσαι και να μπορέσεις να ακολουθήσεις αυτό το τρένο και να μην μείνεις πίσω, προκειμένου πάντα να μπορείς να προσφέρεις το καλύτερο. Υπάρχει σαφέστατα έλλειψη καταρτισμένου ανθρώπινου δυναμικού στον κλάδο του e-commerce και αυτό δεν συμβαίνει μόνο στην Ελλάδα, αυτό αποτελεί ένα παγκόσμιο φαινόμενο αυτή τη στιγμή. Άρα λοιπόν, προκειμένου να καλυφθούν αναγκαίες θέσεις νευραλγικές και να στελεχωθούν τα ηλεκτρονικά καταστήματα και να μπορέσουν να αυξήσουν ουσιαστικά το ρυθμό της πωλήσης τους, το επίπεδο εξυπηρέτησης και το επίπεδο των υπηρεσιών που προσφέρουν, οδηγεί πολλούς από εμάς καθημερινά, γνωρίζοντας ότι δεν υπάρχουν επαρκείς γνώσεις, να διαλέξουμε ανθρώπους που θεωρούμε ότι έχουν πολύ καλά soft skills, ότι έχουν όρεξη για δουλειά. Πολλές φορές τους λέμε ότι είναι καλό παιδί, είναι καλός χαρακτήρας, οπότε αυτό είναι το κριτήριο για να προσλάβουμε κάποιον. Και αν και από εκεί και πέρα μιλάμε για μεγάλες εταιρείες οργανωμένες, συνήθως υπάρχει ένας άνθρωπος στον οποίο απευθυνόμαστε, κάποιος παλιότερος εργαζόμενος, για να δείξει στον καινούριο τη δουλειά και να τη μάθει. Σε μικρότερες όμως επιχειρήσεις αυτό είναι πρόβλημα, γιατί δεν υπάρχει κανείς να του δείξει. Ακόμα και στις περιπτώσεις που υπάρχουν δομές και υπάρχει κόσμος,
ο καινούριος άνθρωπος, η καινούργια αυτή πρόσληψη που θα φέρουμε θα μπορέσει να εκπαιδευτεί τόσο όσο καλός είναι ο άνθρωπος που έχουμε βάλει να του δείξει. Χωρίς να βάζω μέσα επίσης τις εξελίξεις που τρέχουν, νέες τεχνολογίες και τέτοια πράγματα τα οποία στην πράξη είναι αδύνατο να καλυφθούν. Αυτό λοιπόν το κενό που υπάρχει σήμερα στην αγορά, καλούμαστε ως Γκρέκα να το καλύψουμε με την καινούργια εκπαιδευτική δράση που έχουμε ονομάσει Γκρέκα E-Commerce Academy. Το Γκρέκα E-Commerce Academy γίνεται σε συνεργασία με το Οικονομικό Πανεπιστήμιο Αθηνών και με την College Link και με την ευγενική χορηγία της Eurobank, που είναι ο μεγάλος χορηγός του Γκρέκα, της DHL, της Cruise και της Worldline. Ας δούμε ποιος είναι ο στόχος. Ο στόχος λοιπόν αυτών των εκπαιδευτικών προγραμμάτων είναι να καταφέρουμε να συνδυάσουμε την τεχνογνωσία που υπάρχει μέσα από στρατηγικές συνεργασίες, όπως σας είπα πριν, Οικονομικό Πανεπιστήμιο Αθηνών, College Link, και να φέρουμε στον τομέα της εκπαίδευσης τόσο την εμπειρία των ακαδημαϊκών, όσο και των experts ανθρώπων της αγοράς, έχοντας σαν γνώμονα να παρέχουμε μια αναβαθμισμένη γνώση προσαρμοσμένη στο σήμερα και στις ανάγκες, τις πραγματικές ανάγκες που έχει η ελληνική αγορά. Και έτσι να καταφέρουμε να δημιουργήσουμε ένα ολοκληρωμένο πακέτο εκπαίδευσης. Εδώ μπορούμε να δούμε τα δύο εκπαιδευτικά προγράμματα, τα οποία έχουν επιλεγμένη θεματολογία, και συγκεκριμένα το πρόγραμμα του Οικονομικού Πανεπιστημίου Αθηνών έχει φτιαχτεί σε στενή συνεργασία με τον Γκρέκα με σκοπό να καλύψουμε όσο περισσότερο μπορούμε τις ανάγκες της ελληνικής αγοράς. Άρα αυτό έχει φτιαχτεί ουσιαστικά καθ' υπόδειξη του Γκρέκα σε συνεργασία με το Οικονομικό Πανεπιστήμιο Αθηνών. Και έχουμε και το πρόγραμμα της College Link, το οποίο είναι υπαρκτό, το στηρίζουμε ως Γκρέκα σε αυτό το κομμάτι, για να μπορέσουν να προχωρήσουν στα επόμενα βήματα οι άνθρωποι που θέλουν από το δικό τους χώρο και με το δικό τους χρόνο να μπορέσουν να καλύψουν βασικές ανάγκες. Τα προγράμματα αυτά απευθύνονται κυρίως σε όσους εργάζονται σε επιχειρήσεις, σε branch, σε agencies, αλλά και σε μεμονωμένα άτομα που θέλουν να εκπαιδευτούν τόσο στο e-commerce, στο digital marketing και γενικά στο ηλεκτρονικό επιχειρήν. Ας δούμε λίγο όμως πιο αναλυτικά ποιοι είναι αυτοί οι χαρακτήρες ανθρώπων. Αν κάποιος, για παράδειγμα, θελήσει να επιλέξει το πρόγραμμα του Οικονομικού Πανεπιστημίου Αθηνών, κυρίως απευθύνεται σε άτομα τα οποία έχουν προχωρήσει σημαντικά στην επαγγελματική τους πορεία. Άρα τους ενδιαφέρει να έχουν μία πρόσθετη εκπαίδευση, αρκετά πιο εξειδικευμένη και κυρίως πάνω στο αντικείμενο του e-business, αλλά και στο managerial κομμάτι, που σημαίνει ότι αυτοί οι άνθρωποι είτε μπορεί να τρέχουν τη δική τους επιχείρηση, είτε να έχουν ομάδες ανθρώπων από κάτω τους και θα πρέπει να τις καθοδηγήσουν. Απ' την άλλη πλευρά, στο κομμάτι της College Link, απευθυνόμαστε κυρίως σε άτομα που είναι νεότερης ηλικίας, που ξεκινάνε να κάνουν σήμερα τα πρώτα βήματα στην καριέρα τους, στην επαγγελματική τους πορεία, αλλά και σε μεμονωμένα άτομα που επιθυμούν να αποκτήσουν πολύ γρήγορα και εύκολα μία βασική γνώση γύρω από το χώρο του ηλεκτρονικού εμπορίου και του digital marketing. Στο σημείο αυτό θα ήθελα να τονίσω ότι με την επιτυχή ολοκλήρωση του κάθε προγράμματος δίδεται πιστοποιητικό παρακολούθησης από τον εκάστοτε φορέα, είτε ο φορέας αυτός είναι το Οικονομικό Πανεπιστήμιο Αθηνών, είτε είναι η College Link. Υπάρχει μια διαδικασία που περνάνε από quizzes και τεστάκια κτλ. Προκειμένου να μπορέσει να ολοκληρωθεί και να πάρουν το πιστοποιητικό παρακολούθησης. Όσον αφορά για τα μέλη του Γκρέκα, στα προγράμματα αυτά λαμβάνουν σημαντικές εκπτώσεις και συγκεκριμένα έχουν μία έκπτωση 50% στα προγράμματα της College Link και έκπτωση 40% για το πρόγραμμα του Οικονομικού Πανεπιστημίου Αθηνών. Και ουσιαστικά το όραμά μας είναι το Γκρέκα E-Commerce Academy σε συνεργασία με τους πλέον αξιόπιστους ανθρώπους από την αγορά και ακαδημαϊκούς του χώρου να αποτελέσει την ιδανική λύση για όποιον επιθυμεί να αποκτήσει ή να αναβαθμίσει τη γνώση που έχει σήμερα στο e-επιχειρήν. Στο σημείο αυτό θα ήθελα να προσκαλέσω την πρόεδρο του Γκρέκα, την Κατερίνα Τιφραϊδάκη, για να μας παρουσιάσει το πρόγραμμα του Οικονομικού Πανεπιστημίου Αθηνών και να πω το εξής, ότι θα προχωρήσουμε και σε μια κλήρωση συνολικά για 4 θέσεις δωρεάν για τα προγράμματα αυτά. Οι 2 θέσεις θα απευθύνονται για το
πρόγραμμα του Οικονομικού Πανεπιστημίου Αθηνών, οι άλλες 2 θέσεις για την College Link. Επειδή λοιπόν, όπως είπαμε, λειτουργούμε υβριδικά σήμερα και μας βλέπει αρκετός κόσμος online, οι 2 αυτές θέσεις θα κληρωθούν στο τέλος για όσους παρευρίσκεστε σήμερα εδώ και από τώρα και στο εξής, όσοι μας παρακολουθούν απομακρυσμένα και μας βλέπουν μέσα από το κανάλι μας στο YouTube, μπορούν να στείλουν mail στο info@greekecommerce.gr βάζοντας σαν τίτλο το ΟΠΑ, αν τους ενδιαφέρει το πρόγραμμα του Οικονομικού Πανεπιστημίου Αθηνών ή College Link, αν αντίστοιχα τους ενδιαφέρει το πρόγραμμα της College Link, και οι πρώτοι που θα το έχουν στείλει το email θα έχουν κερδίσει και αυτές τις θέσεις. Να καλωσορίσω την κυρία Φραϊδάκη. Καλησπέρα και από μένα, καλώς ήρθατε και όσοι είστε μαζί μας εδώ φυσικά και όσοι είστε ηλεκτρονικά. Νομίζω ότι είμαστε όλοι περήφανοι, όσοι βρισκόμαστε εδώ, όλα τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου, όσοι έχουν δουλέψει γι' αυτό. Διότι ένα από τα πιο βασικά μας στοιχεία είναι ότι θέλουμε να είμαστε εξωστρεφείς, να βλέπουμε το τι συμβαίνει και να μπορούμε να δίνουμε λύσεις. Το κομμάτι της εκπαίδευσης, για να είμαι τελείως ειλικρινής μαζί σας, μας είχε έρθει από 3 διαφορετικές πλευρές, το ότι πρέπει να το διοργανώσουμε. Πλευρά νούμερο 1, το ερωτηματολόγιο που ανέφερε και ο κύριος Πετρίδης στην αρχή. Είναι λίγο ύψος, μην φανταστείτε, δεν το πετυχαίνω, εντάξει. Το ερωτηματολόγιο που είπε ο Στέλιος Πετρίδης στην αρχή. Γιατί? Διότι τα μέλη μας ήθελαν, και νομίζω όχι μόνο τα μέλη, και όλοι ο κόσμος ο οποίος δραστηριοποιείται στο ηλεκτρονικό επιχειρήν, να καταλάβει τι σημαίνει ηλεκτρονικό επιχειρήν. Και οι άνθρωποι οι οποίοι εργάζονται εκεί να είναι άνθρωποι οι οποίοι να μπορούν να αναλάβουν τα project και να τα σφέρουν εις πέρας. Το δεύτερο κομμάτι, το οποίο ήταν για μας εξίσου σημαντικό, πριν από λίγο καιρό έγινε μια πολύ μεγάλη εκδήλωση στο e-commerce Europe. Εκεί παρευρέθηκαν τόσο η Γενική Γραμματέας του συνδέσμου μας, η Μαρίνα Βασιλαρά, ο Μάκης Σαββίδης, ο οποίος είναι αντιπρόεδρος, και η Χριστίνα Ηλόη, που είναι υπεύθυνη για τα μέλη μας. Και όταν γύρισαν, ένα από τα πιο βασικά πράγματα τα οποία μας μετέφεραν είναι ότι, παιδιά, δεν υπάρχει μόνο στην Ελλάδα όλο αυτό το οποίο συζητάμε για το gap και τα skills. Υπάρχει και στην Ευρώπη και μάλιστα κατά τόπους προσπαθούν να βρουν λύσεις. Και εμείς, δεδομένου ότι ήμασταν ένας σύνδεσμος όπου ένας από τους βασικούς μας πυλώνες είναι η εκπαίδευση, είπαμε ότι ναι, πρέπει εκεί να επενδύσουμε. Και το τρίτο, και επίσης νομίζω σημαντικό, είναι λόγω της φύσης του συνδέσμου μας, έχουμε τη χαρά να εκπροσωπούμε όλο το ηλεκτρονικό επιχειρήν. Τόσο τα ηλεκτρονικά καταστήματα, όσο και εταιρείες οι οποίες είναι προμηθευτές από τα ηλεκτρονικά καταστήματα. Άρα, καθώς μιλάμε μαζί τους, γυρίζουν και μας λένε είναι δύσκολη η επικοινωνία. Νομίζω ότι κάποιες φορές μπορεί να μιλάμε διαφορετική γλώσσα. Με τα 2 προγράμματα, λοιπόν, αυτό το οποίο θέλουμε να κάνουμε είναι να γεφυρώσουμε αυτό το χάσμα. Να μπορέσουμε να κάνουμε όλες τις πλευρές του ηλεκτρονικού επιχειρήν να μιλήσουν ακριβώς την ίδια γλώσσα. Εγώ, λοιπόν, θα σας παρουσιάσω το τι μπορείτε να δείτε στο κομμάτι του Οικονομικού Πανεπιστημίου Αθηνών. Το πρόγραμμα, όπως θα δείτε, ονομάζεται Mastering E-Commerce Skills. Γιατί? Διότι βασικός μας στόχος είναι να στοχεύει καθαρά σε αυτό το οποίο ονομάζουμε ηλεκτρονικό εμπόριο και προσπαθούμε να το κάνουμε για όλη την Ελλάδα. Τι σημαίνει αυτό? Δεν είναι τυχαίο ότι και η σημερινή παρουσίαση είναι υβριδική. Υπάρχει πάρα πολύ μεγάλο κενό σε αυτό το οποίο ονομάζουμε μη αστικά κέντρα. Σε επιχειρήσεις οι οποίες δεν βρίσκονται στην Αθήνα. Και είχαμε πάρα πολλά αιτήματα από ανθρώπους οι οποίοι μας έλεγαν: μου είναι δύσκολο να έρχομαι κάθε εβδομάδα στην Αθήνα για να μπορώ να τα παρακολουθήσω. Γι' αυτό το λόγο, λοιπόν, το πρόγραμμα και το επόμενο, αλλά και αυτό που θα σας παρουσιάσω εγώ, είναι online. Είναι 100+ ωρών, για την ακρίβεια, για να είμαι απολύτως τίμια μαζί σας, είναι 108 ωρών το συγκεκριμένο πρόγραμμα και χωρίζεται σε 50-50. Το 50% είναι διαλέξεις οι οποίες, καθίστε να το πάω και στην άλλη μου διαφάνεια, εδώ, οι οποίες είναι σύγχρονες, που σημαίνει ότι από πρώτη εβδομάδα Ιουνίου μέχρι πρώτη εβδομάδα Δεκεμβρίου, 5 με 8 τις Παρασκευές, όσοι το παρακολουθήσουν το πρόγραμμα, θα δίνουμε ένα ραντεβού ηλεκτρονικό, όπου εκεί θα γίνονται οι παρουσιάσεις των μαθημάτων. Οι παρουσιάσεις αυτές θα είναι με ανοιχτό μικρόφωνο και ανοιχτή κάμερα, έτσι ώστε να μπορούν να γίνονται live όλες οι ερωτήσεις οι οποίες υπάρχουν από τους συμμετέχοντες. Άρα θέλουμε να υπάρχει αλληλεπίδραση με τους καθηγητές. Και το 50% θα είναι ασύγχρονη, άρα θα μπορείτε να μπείτε στην πλατφόρμα του e-commerce Academy και εκεί να κάνετε το υπόλοιπο κομμάτι στο δικό σας το χρόνο. Είναι ένα πρόγραμμα το οποίο, αφού το σχεδιάσαμε, σκεφτήκαμε ότι πρέπει να το κάνουμε και να το ζήσουμε σαν πρόγραμμα. Και τι εννοώ γι' αυτό?
Καταρχήν, απευθύνεται σε ανθρώπους που μπορεί να έχουν κάποια από αυτά τα χαρακτηριστικά. Μπορεί να τα έχουν και όλοι. Τι εννοώ? Απευθύνεται σε ανθρώπους που εργάζονται ήδη στο κομμάτι του ηλεκτρονικού εμπορίου και θέλουν να ενισχύσουν τις γνώσεις τους. Απευθύνεται σε ανθρώπους που μπορεί να είναι σε διαφορετικά τμήματα σε μια εταιρεία και θέλουν να κάνουν reskilling. Άρα τους ενδιαφέρει να μεταφερθούν σε τμήματα τα οποία αφορούν το ψηφιακό κομμάτι. Και απευθύνεται και σε ανθρώπους οι οποίοι θέλουν τώρα να ξεκινήσουν την παρουσία τους μέσα από κάποιο ηλεκτρονικό κατάστημα ίσως στον ψηφιακό χώρο. Το πολύ σημαντικό για εμάς είναι ότι απευθύνεται σε άτομα τα οποία βρίσκονται σε όλη την Ελλάδα. Τα σημαντικά μας τώρα στοιχεία. Η βασική πλατφόρμα στην οποία θα δίνουμε το ραντεβού μας, ειδικά για τα ασύγχρονα, αλλά και για να κάνετε την αίτηση, είναι το e-commerce-academy.gr. Όσοι το παρακολουθήσουν, που σημαίνει τι? Ότι όσοι παρακολουθήσουν το σύνολο των ωρών, οι οποίοι θα είναι σύγχρονες, στο τέλος κάθε ενότητας θα υπάρχει τεστ πολλαπλής επιλογής, το οποίο θα πρέπει να περάσουν. Και ολοκληρώσουν και ένα μικρό capstone, όπου τι θα είναι μια ιδέα στην οποία θα πρέπει όλα αυτά τα οποία έχουν μάθει σε μικρή κλίμακα να τα εφαρμόσουν, άρα να μην είναι θεωρία αυτά τα οποία θα δείτε, να είναι πράξη, τότε θα πάρουν επιστοποιητικό κατάρτισης από το ΚΕΔΙΒΙΜ του Οικονομικού Πανεπιστημίου Αθηνών. Αρκετά συχνά μας γίνεται η ερώτηση, ειδικά από ανθρώπους που ίσως ενδιαφέρονται για κάποιο μεταπτυχιακό μετά, αν μέσα από το συγκεκριμένο πρόγραμμα θα δώσουμε ECTS. Ναι, μέσα από το ΚΕΔΙΒΙΜ του ΟΠΑ πλέον δίνουμε ECTS, άρα θα μπορούν και αναλυτικά να βρουν πληροφορίες σχετικά με αυτό το κομμάτι όσοι ενδιαφέρονται. Μπορείτε να δείτε το κόστος του προγράμματος. Όσοι είναι μέλη του Γκρέκα έχουν 40% έκπτωση και σίγουρα κάποιοι από εσάς το παρακολουθήσετε και δωρεάν λόγω των προσκλήσεων και για μας είναι πολύ μεγάλη μας χαρά και είμαστε περήφανοι γι' αυτό. Για να καταλάβετε λίγο τι εννοώ με τις ενότητες, κάποιες ενδεικτικές είναι αυτές που βλέπετε μπροστά σας. Δεν είναι ενότητες οι οποίες αφορούν καθαρά μόνο το κομμάτι του e-commerce. Θα μιλήσουμε για e-commerce, θα δούμε πώς γίνεται η τεχνική υλοποίηση ενός ηλεκτρονικού καταστήματος, θα δούμε τι σημαίνει user interface, UI, UX, θα μπορέσουμε να μιλήσουμε για analytics, θα δούμε πωλήσεις. Μέσα όμως όλα αυτά θα δούμε και πράγματα τα οποία κάποιες φορές τα θεωρούμε περιφερειακά, αλλά είναι σημαντικά για να μπορέσουμε να λειτουργήσουμε σωστά τόσο σε μια ομάδα ηλεκτρονικού εμπορίου, όσο και το δικό μας ηλεκτρονικό κατάστημα. Πράγματα όπως είναι η διοίκηση ανθρώπινου δυναμικού, όπως είναι το project management, όπως είναι το self-branding, κομμάτια τα οποία νομίζω ότι τουλάχιστον στα υπόλοιπα προγράμματα τα οποία φτιάχνουμε, μας λένε ότι ναι, είναι σημαντικά για τον ψηφιακό χώρο. Είναι η φορά που έρχομαστε να τα ενώσουμε με το κομμάτι της τεχνολογίας, άρα περιμένουμε και από εσάς μετά τα σχόλιά σας για το πώς πραγματικά σας φάνηκε το συγκεκριμένο πρόγραμμα. Εύχομαι καλή αρχή σε όλους. Για μας θα είναι χαρά μας να απαντήσουμε σε ό,τι απορία έχετε. Αυτό είναι το site στο οποίο γίνονται οι αιτήσεις, είναι το e-commerce-academy.gr. Εκεί θα βρείτε από πίσω και όλη την ομάδα, τόσο του Γκρέκα, όσο και του Εργαστηρίου Ηλεκτρονικού Εμπορίου, που είναι το Έλτρα, που έχει αναλάβει την επιστημονική ευθύνη του προγράμματος, για να μπορέσουμε να λύσουμε όποιες απορίες εσείς έχετε. Και είμαστε εννοείται στη διάθεσή σας και όλο το Διοικητικό Συμβούλιο για ό,τι μπορούμε να βοηθήσουμε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλησπέρα σας και από εμένα. Καλύτερα. Τέλεια. Καλησπέρα σας και από εμένα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον Γκρέκα για την πρόσκληση και την ευκαιρία που μας δόθηκε να συμμετέχουμε στην ανάπτυξη των δεξιοτήτων των ανθρώπων που στελεχώνουν και θα στελεχώνουν στο ηλεκτρονικό εμπόριο σήμερα και αύριο. Προσπαθούμε και εμείς να βρισκόμαστε δίπλα όσο μπορούμε και κατανοούμε πάρα πολύ αυτό το οποίο αναφέρθηκε από το Στέλιο και από την Κατερίνα, ότι ο κόσμος μας αλλάζει. Το έχουμε βιώσει πάρα πολύ όλοι, ότι τα τελευταία περίπου 2 με 3 χρόνια μετά και τον COVID έχουμε περάσει σε μια πολύ έντονη και άμεση ψηφιακή μετάβαση για όλους τους κλάδους. Προφανώς αυτό το βιώσαμε πάρα πολύ έντονα και στο κομμάτι του εμπορίου με το ηλεκτρονικό εμπόριο. Υπάρχει μια διόρθωση το τελευταίο διάστημα, αλλά είμαστε βέβαιοι και το γνωρίζουμε όλοι πως μακροπρόθεσμα είναι μια απόλυτη τάση. Εμείς από την πλευρά μας θα συζητήσουμε για το πώς έχουμε προσαρμόσει ένα πρόγραμμα το οποίο βασίζεται κυρίως στην ψηφιακή προώθηση, δηλαδή στα κομμάτια digital marketing, και πώς αυτά τα εργαλεία μπορούν να χρησιμοποιηθούν από την πλευρά των ανθρώπων που εργάζονται σε κάποια ηλεκτρονική επιχείρηση ή ανθρώπους που θέλουν να μεταβούν προς τα εκεί.
Δύο λόγια για εμάς. Σαν CollegeLink είμαστε μια πλατφόρμα η οποία ξεκινήσαμε στο κομμάτι του entry και του mid-level recruitment, κατά κύριο λόγο σε digital και tech κλάδους, οπότε πάρα πολύ μεγάλο κομμάτι της δραστηριότητάς μας είναι στο κομμάτι του digital και της τεχνολογίας. Το τελευταίο καιρό έχουμε αναπτύξει τη δραστηριότητά μας στο κομμάτι του recruitment, δηλαδή προσφέρουμε recruitment υπηρεσίες από entry μέχρι mid-senior professionals σε όλους τους κλάδους που αφορούν δεξιότητες υψηλής ειδίκευσης, και έχουμε και αναπτύξει και κάποια προϊόντα εκπαιδευτικά, κυρίως σε digital και tech δεξιότητες. 2-3 trustmarks για την παρουσία και το impact το οποίο έχουμε μέχρι τώρα στην αγορά, και περνάμε στα academies. Σαν CollegeLink έχουμε διάφορα εκπαιδευτικά προγράμματα τα οποία εστιάζουν στην ανάπτυξη τεχνικών δεξιοτήτων, οι οποίες υπάρχουν από τεχνικών δεξιοτήτων κυρίως digital και tech, και σε κάποια κομμάτια άλλα hard skills όπως κομμάτια Excel ή παρουσιάσεων και τα συναφή. Έχουμε επιλέξει όλα τα προγράμματα μας να είναι σε e-learning pre-recorded format, δίνοντας δυνατότητα σε οποιονδήποτε επιθυμεί να παρακολουθήσει το πρόγραμμα σε δικό του χρόνο, από όποιο μέρος επιθυμεί, από όποια συσκευή επιθυμεί, έχοντας πρόσβαση και από mobile και από web συσκευές. Η εκπαίδευση μας βασίζεται σε hands-on, όπως τη λέμε, εκπαίδευση. Δηλαδή, όταν μιλάμε για digital marketing, θα κάνουμε πέρασμα από πλατφόρμες. Θα ανοίξουμε το Google Ads Manager, θα ανοίξουμε Facebook Ads Manager και θα δούμε πώς στέλνουμε καμπάνιες και όλα τα συναφή. Επομένως, εστιάζουμε πάρα πολύ, όχι τόσο στο θεωρητικό κομμάτι ή στο πιο ακαδημαϊκό κομμάτι, αλλά σε hands-on εκπαίδευση. Γι' αυτό και τα σεμινάρια μας απευθύνονται ως επιτοπλίστων σε ανθρώπους που είτε βρίσκονται στην αρχή, είτε ξεκινάνε τώρα την καριέρα τους. Όπως αναφέρθηκε και πριν, έχουμε διάφορα quiz με τα οποία ελέγχουμε κατά πόσο η γνώση έχει περαστεί στους συμμετέχοντες, και προσφέρουμε και κάποιες add-on υπηρεσίες, έτσι ώστε να κάνουμε την διαδικασία εκπαίδευσης λίγο πιο διαδραστική, όπου έχουμε ένα ανοιχτό φόρουμ για ερωτήσεις προς τους εκπαιδευτές αλλά και στους υπόλοιπους συμμετέχοντες του προγράμματος, κάποια one-on-one meetings με εκπαιδευτές πάλι και με τους εκπαιδευτές του προγράμματος, και κάποια career mentoring, όπως τα ονομάζουμε, meetings, όπου μπορούμε να συζητήσουμε με περισσότερο έμπειρους επαγγελματίες ενός κλάδου τις προοπτικές εξέλιξης σε συγκεκριμένους κλάδους ή και συγκεκριμένες εταιρείες. Φυσικά υπάρχει ένα certification με την ολοκλήρωση του προγράμματος, και αφού ολοκληρωθεί και με επιτυχία ένα συγκεκριμένο ερωτηματολόγιο που υπάρχει. Τι έχουμε πετύχει από το 2020 που έχουμε λανσάρει αυτά τα academies σαν CollegeLink? Έχουμε εκπαιδεύσει περίπου 1.200 ανθρώπους, ένα νούμερο το οποίο θεωρούμε αρκετά μεγάλο για το χρονικό διάστημα το οποίο έχει περάσει. 500 από αυτούς έχουν ολοκληρώσει με επιτυχία και κάποιο τεχνικό project το οποίο έχουμε και συνοδεύει συνήθως τις εκπαιδεύσεις μας. Έχουμε συνεργαστεί με περίπου 20 εταιρείες στο κομμάτι των hiring partners, και έχουμε academies αυτή τη στιγμή 20 σε διάφορους κλάδους και τομείς, από web development, data analytics, cyber security, software automation testing, manual software testing, finance accounting, presentation skills, και φυσικά τα προγράμματα για τα οποία μιλάμε σήμερα, που είναι το e-commerce academy και το digital marketing academy. Ερχόμενος και στα πλαίσια του Greca, μιλάμε για δύο συγκεκριμένα προγράμματα. Μιλάμε για ένα πρόγραμμα e-commerce academy, το οποίο αφορά την digital προώθηση μιας e-commerce επιχείρησης, όπου διάφοροι επαγγελματίες του κλάδου, είτε από την πλευρά των e-commerce καταστημάτων, είτε από εταιρείες, agencies που εργάζονται στον χώρο του digital marketing, συζητάμε και βλέπουμε πράγματα τα οποία αφορούν το πώς τρέχω τις διαφημίσεις για ένα e-shop, πώς στείνω την SEO στρατηγική μου, τη στρατηγική περιεχομένου μου, πώς διαχειρίζομαι social media καμπάνιες, και θα δούμε αναλυτικά παρακάτω και κάποια ακόμη κομμάτια για την ατζέντα. Ο σκοπός μας και ο λόγος που έχουμε εστιάσει σε αυτό το πρόγραμμα είναι γιατί θέλουμε να δώσουμε κάποιες βασικές πληροφορίες για το πώς λειτουργεί η αγορά του e-commerce, κάποιες βασικές επιχειρησιακές λειτουργίες για το πώς είναι το business model πρακτικά μιας e-commerce επιχείρησης, και ποια είναι τα βασικά processes που μπορεί να διαχειρίζεται ένας άνθρωπος σε μια e-commerce επιχείρηση καθημερινά. Στόχος είναι οι απόφοιτοι του μαθήματος να είναι λίγο πιο κοντά στο να μπορούν να διεκδικήσουν αλλά και να είναι αποδοτικοί σε θέσεις όπως e-commerce admin, content editor, specialist, digital marketing και support. Απευθυνόμαστε είτε σε ανθρώπους που ήδη εργάζονται στο ηλεκτρονικό εμπόριο και θέλουν να έχουν κάποιες παραπάνω πληροφορίες και γνώσεις για το πώς μπορούν να επικοινωνήσουν με το αντίστοιχο agency, για το πώς μπορούν να ρυθμίσουν το SEO της σελίδας τους, για το πώς μπορούν να ρυθμίσουν το περιεχόμενο στα social media, για το πώς μπορούν να συνεργαστούν με influencers, είτε για εργαζόμενους από το φυσικό retail σε ρόλους campaign, merchandising ή οτιδήποτε άλλο, οι οποίοι θέλουν να κάνουν μια μετάβαση πλέον προς τον χώρο του ηλεκτρονικού εμπορίου, είτε νέοι απόφοιτοι οι οποίοι θέλουν να ασχοληθούν με το αντικείμενο.
Τα πράγματα τα οποία καλύπτουμε μέσα από 7 ώρες one-way video είναι τα βασικά κομμάτια του e-commerce, είναι το πώς χρησιμοποιούμε το digital advertising για το e-commerce και πώς λειτουργεί συνολικά, πώς στείνουμε τα βασικά κομμάτια για να τρέξουμε το κομμάτι του Search Engine Optimization, πώς τρέχουμε διαφημίσεις στην Google, δηλαδή paid search, πώς χρησιμοποιούμε affiliate marketing για να μπορέσουμε να προωθήσουμε την επιχείρησή μας, social media και content creation, paid social, δηλαδή αντίστοιχα το Business Facebook Manager, media planning και reporting, τι πρέπει να παρακολουθούμε και τι πλανάρουμε. Εδώ πέρα είναι περισσότερο για το πώς συνεργαζόμαστε με κάποιο agency, και digital και web analytics, όπου κάνουμε ένα walkthrough στα φυσικά Google Analytics και πλέον είμαστε πολύ κοντά στο να έχουμε ανανεωμένο περιεχόμενο για αυτό το βραχνά που ακούγεται σε Google Analytics 4. Αυτό είναι ένα μικρό subset του μεγάλου μας προγράμματος, που είναι το Digital Marketing Learning Academy, στο οποίο βλέπουμε όλα τα πράγματα τα οποία συζητήσαμε πριν, απλά τα βλέπουμε κάποια από αυτά σε λίγο μεγαλύτερο βάθος, με την έννοια του ότι ανοίγουμε πλατφόρμες τόσο σε Google Ads, όσο και σε Facebook Ads, όσο και σε TikTok, όσο και σε Google Analytics, και κάνουμε αντί για 7 ώρες εκπαίδευσης που είναι το high level πρόγραμμα που είναι εστιασμένο στο τι αφορά κομμάτια μιας ηλεκτρονικής επιχείρησης, πάμε σε 70 ώρες βίντεο, όπου μπορούμε να δούμε πλέον σε πολύ υψηλό technical level πώς στείνουμε καμπάνιες σε όλα τα μέσα, πώς τις παρακολουθούμε, πώς τις κάνουμε optimize και πώς παρακολουθούμε τα αποτελέσματά τους. Φυσικά, η προσφορά μας προς τα μέλη του Γκρέκα είναι για όλα τα εκπαιδευτικά σεμινάρια τα οποία έχουμε σαν College Link, δηλαδή 20 στο σύνολό της. Απλά ξεχωρίζουμε αυτά τα δύο γιατί είναι προγράμματα τα οποία πραγματικά θεωρούμε ότι ταιριάζουν πάρα πολύ άμεσα στο κοινό. Σίγουρα υπάρχουν και κάποια άλλα προγράμματα τα οποία μπορούν να δώσουν αξία και γι' αυτό έχουμε αφήσει ανοιχτή την προσφορά προς όλα τα προγράμματα που έχουμε. Και 2 σημεία για το πώς λειτουργεί. Και ολοκληρώνω εδώ το κομμάτι της εκπαίδευσης. Κάνω ένα pause και δεν ξέρω αν θέλουμε να περάσουμε απευθείας και στο δεύτερο κομμάτι της παρουσίας. Φανταστικά. Όπως ανέφερα ξεκινώντας, σαν College Link η βασική μας δραστηριότητα είναι στο κομμάτι του recruitment. Επειδή, όπως καταλαβαίνουμε, υπάρχει πάρα πολύ μεγάλη απόσταση αυτή τη στιγμή στις δεξιότητες που είναι διαθέσιμες και στους υποψηφίους που είναι διαθέσιμες στην αγορά, ιδιαίτερα σε digital και tech ρόλους, γι' αυτό έχουμε αναπτύξει και κάποια προϊόντα εκπαίδευσης. Αλλά η βασική μας δραστηριότητα είναι στο κομμάτι του recruitment. Εδώ πέρα μπορούμε να δούμε μία πρόταση σχετικά με το πώς λειτουργεί το recruitment από την College Link, δηλαδή πώς δουλεύουμε με τους πελάτες τους οποίους εξυπηρετούμε για την κάλυψη συγκεκριμένων αναγκών τους και ποια είναι η διαδικασία την οποία ακολουθούμε. Είναι επίσης μια προσφορά προς τα μέλη του Γκρέκα, ένα σχεδιασμένο, ένα targeted recruitment service σε συγκεκριμένους ρόλους οι οποίοι είναι αναγκαίοι για τις επιχειρήσεις μέλη του συνδέσμου, όπου προσφέρουμε και αντίστοιχα μια έκπτωση στην υπηρεσία μας για να μπορέσουμε να το δοκιμάσουμε σε εταιρείες του συνδέσμου. Μέχρι τώρα έχουμε συνεργαστεί με αρκετές εταιρείες του συνδέσμου, είτε με e-commerce επιχειρήσεις οι οποίες μας έχουν εμπιστευτεί, είτε με retailers, είτε με digital marketing agencies, είτε με marketplaces. Μπορώ να αναφέρω παραδείγματα, αλλά δεν μπαίνω σε διαδικασία. Για διάφορους ρόλους, από e-commerce admin μέχρι category manager, μέχρι campaign manager ή optimizator ή όπως το αναφέρουμε, μέχρι ERP consultant, μέχρι backend και CMS developers και οτιδήποτε χρειάζεται. Συνολικά, σαν College Link αυτή τη στιγμή δουλεύουμε με περισσότερες από 400 εταιρείες σε τριμηναίο χρονικό εύρος στο κομμάτι του recruitment. Είμαστε on pace για περισσότερες από 300 τοποθετήσεις. Δουλεύουμε με πάρα πολύ μεγάλες εταιρείες σε αυτό το κομμάτι και με μικρότερες, και θεωρούμε ότι αυτή τη στιγμή στο κομμάτι του digital και του tech recruitment μάλλον είμαστε ο καλύτερος πάροχος ο οποίος μπορείτε να εμπιστευτείτε για να φέρεις πέρας κάποια ανάγκη στην επιχείρησή σας. Αυτά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Γιάννη, σε ευχαριστούμε θερμά για την παρουσίασή σου. Λοιπόν, όπως είδατε όλοι, αυτή είναι η ομπρέλα των εκπαιδευτικών προγραμμάτων που έχουμε διαλέξει για να ανοίξουμε το δρόμο στο τομέα που εμείς εδώ βαφτίζουμε επιμόρφωση. Και ευελπιστούμε ότι αν αυτό πάει καλά, όπως το υπολογίζουμε, θα ανοίξουν και άλλες δράσεις ακόμα. Θα ανοίξουν και άλλες δράσεις ακόμα, δηλαδή. Αυτό σημαίνει δηλαδή. Η είδηση δεν θα βγάλει σήμερα, Γιάννη. Λοιπόν, κάτι πολύ βασικό.
Όσοι μας παρακολουθείτε απομακρυσμένα, αν έχετε ερωτήσεις ουσιαστικά για αυτά που ακούσατε εδώ σήμερα, μπορείτε κάλλιστα να τις στείλετε με email στο info@greekecommerce.gr και θα επανέλθουμε το συντομότερο μαζί σας για να λύσουμε την όποια απορία υπάρχει. Μία είδηση λοιπόν, επειδή στο χώρο εδώ φυσικά που βρισκόμαστε έχουμε και φίλους δημοσιογράφους, είναι ότι τα προγράμματα αυτά που είδατε εδώ θα λανσαριστούν στο ευρύ κοινό, άρα μπορείτε και εσείς να κάνετε την εγγραφή σας την περίοδο 3 με 9 Απριλίου. Είναι Δευτέρα ως Κυριακή και η είδηση είναι ότι 3 με 9 Απριλίου λανσάρουμε και την εβδομάδα ηλεκτρονικού εμπορίου για 10η συνεχόμενη χρονιά. Οπότε με όχημα το κομμάτι της εκπαίδευσης θα βγούμε φωνάζοντας ότι έχουμε πάρα πολλούς λόγους να ψωνίζουμε online, θα δώσουμε υλικό για εκπαίδευση τόσο στα ηλεκτρονικά καταστήματα, όσο και στους καταναλωτές, που και εκεί υπάρχουν συγκεκριμένα βιντεάκια και κείμενα που μπορούν να διαβάσουν για τα δικαιώματα που έχουν γύρω από τις αγορές τους, τι να προσέχουν όταν ψωνίζουν online και πάρα πολλά άλλα. Άρα κρατήστε λοιπόν ότι η εβδομάδα ηλεκτρονικού εμπορίου θα τρέξει 3 με 9 Απριλίου. Αναφορικά με τις επόμενες επικοινωνίες που θα έχουμε προς τα μέλη μας, θα είναι όταν ανοίξουν αυτά τα προγράμματα. Θα σταλεί σε όλους newsletter, θα βρείτε την αντίστοιχη επικοινωνία πάνω στο site μας. Θα δείτε ένα ειδικό section που θα φτιάξουμε στο site του Greca με την επιμέλεια της Concept Maniacs για να μπορέσουμε να ξεχωρίσουμε αυτά τα προγράμματα και να δώσουμε τη βαρύτητα που τους αναλογούν. Και επίσης θα ντυθεί και αντίστοιχα σε αυτά τα χρώματα και σε αυτό το ύφος η σελίδα της εβδομάδας ηλεκτρονικού εμπορίου για εκείνη την περίοδο. Οπότε νομίζω ότι αισίως εδώ κάπου αυτή η παρουσίαση έχει φτάσει στο τέλος της. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω θερμά για όσους είστε σήμερα εδώ και μας τιμήσατε με την παρουσία σας και σε όσους επίσης μας παρακολουθούν απομακρυσμένα. Εύχομαι καλό υπόλοιπο και θα τα πούμε σύντομα με νεότερα.